Κύριε Χρυσοτάκη, θα ήθελα να σας καλωσορίσω εδώ στη Γραφεία των Χανιωτικών Νέων ως επικεφαλής της Ξαστεριάς Ανατροπής στην Κρήτη, υποψήφιος περιφερειάρχης. Και θα ήθελα έτσι να ξεκινήσουμε τη κουβέντα μας με αφορμή την πρόσφατη συνέντευξη τύπου που δώσατε στα Χανιά, όπου σας άκουσα έτσι να ασκείτε σκληρή κριτική στον Σταύρο τον Αρναουτάκη, τον Περιφερειάρχη Κρήτης, τον σημερινό Περιφερειάρχη Κρήτης, ως προς το γεγονός ότι, όπως υποστηρίζετε, εφαρμόζει νεοφιλελεύθερες πολιτικές, μνημονιακές πολιτικές. Ακολουθεί δηλαδή πιστά τις πολιτικές που εφαρμόζει η κυβέρνηση, σύμφωνα με τη δική σας προσέγγιση, και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω τι περιθώρια υπάρχουν για μια περιφερειακή διοίκηση να ασκήσει μια διαφορετική πολιτική από αυτή που με βάση τις κατευθύνσεις που δίνει η κυβέρνηση, με βάση ένα δεδομένο νομικό πλαίσιο. Τι περιθώρια υπάρχουν για μια διαφορετική πολιτική? Υπάρχουν πολύ μεγάλα περιθώρια όταν υπάρχει από την άλλη πλευρά, από την πλευρά δηλαδή της αυτοδιοίκησης, πραγματικά αυτοδιοικητική λογική και όχι γραφειοκρατική ή μια υποταγμένη πολιτική, στα κελεύσματα είτε τα κυβερνητικά είτε τα ευρωενωσιακά, που είναι κοινά και ξέρετε περιλαμβάνονται μέσα στα τρία μνημόνια που έχουν εφαρμοστεί και εφαρμόζονται και είναι η επιτομή του νεοφιλελευθερισμού και εκεί είναι και το πρώτο σημείο της δικής μας κριτικής και το βαρύτερο. Και να υπενθυμίσω ότι εγώ δέχομαι ότι είναι σκληρή και βαριά η κριτική μας, αλλά έχει έναν λόγο που είναι και η δικαιολογία της, ότι δηλαδή είναι δίκαιη. Λέω λοιπόν ότι τα τρία πράγματα, τα τρία επίπεδα στα οποία ασκούμε κριτική, είναι το πρώτο το πολιτικό, που δεν μπορεί κανείς να το αποφύγει, δηλαδή όταν είσαι σε μια χώρα η οποία κυριολεκτικά βουλιάζει, η οποία είναι χωρίς την ανεξαρτησία της, και που στα 8 προς 9 χρόνια που εφαρμόζονται οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές που περνάνε μέσα από τα τρία μνημόνια, έχει αποδειχτεί ότι δεν είναι το φάρμακο για την ασθένεια, αλλά είναι ένα φάρμακο που είναι χειρότερο από την ασθένεια, που θα σκοτώσει πριν την ασθένεια τον ασθενή δηλαδή, διότι είναι βαριά και αναποτελεσματικά, αν ο σκοπός των μέτρων είναι η θεραπεία του ασθενούς. Ναι, η θεραπεία του ασθενούς. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μας σημείο, το πρώτο επίπεδο κριτικής, όπου λέμε ότι γι' αυτό ακριβώς απέτυχε η διοίκηση Αρναουτάκη στις δύο θητείες, στα 8 χρόνια που έχει ήδη κυβερνήσει. Το δεύτερο είναι στο διαχειριστικό επίπεδο, όπου εμείς λέμε ότι αυτό που δεν έχει καταφέρει είναι αυτό που έχει διαφημίσει, δηλαδή έλεγε είμαι η πρώτη σε απορροφητικότητα κονδυλίων περιφέρεια. Και βγαίνει ο πίνακας, τέλος πάντων, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει ότι στις 13 περιφέρειες δεν είσαι πρώτος, είσαι δέκατος. Δεν είσαι αριστούχος, είσαι από αυτούς που λέμε που έμειναν στην ίδια τάξη. Ή, αν θέλετε, ένα ακόμη πιο σημαντικό στοιχείο είναι ότι, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της Κομισιόν, η Κρήτη βρίσκεται στην 250η θέση, 250 για να φαίνεται ο αριθμός καθαρά, ανάμεσα στις 263 περιφέρειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είμαστε δηλαδή ουραγοί. Και με βάση το δίκτυο αυτών, που είναι έγκυρος για την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ο δείκτης ανταγωνιστικότητας που ονομάζεται στα ευρωπαϊκά, στα ευρωενωσιακά δηλαδή, RCI. Εκεί ο κύριος Αρναουτάκης απαντά και λέει την πρώτη φορά, είπε το αιώλον, ότι δεν είναι έτσι τα στοιχεία, ενώ είναι. Μετά το άλλαξε, γιατί κατάλαβα ότι δεν μπορεί να το επικαλείται αυτό και είπε ότι, κοιτάξτε δηλαδή, είναι τα έργα που ήταν από την προηγούμενη φορά και μεταφέρονται που αλλάζουν το περιβάλλον. Δεν είναι όμως έτσι και ξέρετε δεν είναι έτσι για έναν απλό λόγο. Ότι έχουμε περάσει τα 5 χρόνια από την έναρξη του προγράμματος, του ΕΣΠΑ δηλαδή, και 2 χρόνια είμαστε πριν τη λήξη του. Άρα δεν προλαβαίνει κανείς να ανατρέψει τα πράγματα. Και ο τρίτος λόγος είναι το απλό που θα σας πω, ότι αντί να πιάσω τώρα να λέω ένα-ένα τα έργα που μπορώ να το κάνω, να παριθμίσω δηλαδή ένα κατάλογο, θα σας πω ότι στα βασικά πράγματα, δηλαδή βόρειος οδικός άξονας, πούντος, υπάρχει. Εγώ σήμερα για να έρθω, όπως και την προηγούμενη φορά που πάλι ήμουν εδώ από το Ηράκλειο, μαρτύρησα
Και δεν εννοώ μόνο από τα έργα που γίνονται εδώ, γιατί όταν γίνονται έργα είναι πολύ φυσιολογικό και εγώ δεν θα το θεωρήσω αρνητικό αυτό να καθυστερεί κανείς και να έχει ουρές. Αλλά δεν υπάρχει πλέον δικαιολογία στο ότι δεν έχουμε βόρειο Ιωνικό άξονα. Και αν δεν μιλάμε για Χανιά και Ηράκλειο, αλλά μιλάμε και για Ρέθυμνο και για Λασίθι, γιατί πρέπει να μιλήσουμε για Κρήτη. Και δεν πρέπει να το λέμε μόνο σύνθημα, αλλά το εννοούμε καθημερινά. Θα σας πω λοιπόν ότι στο Ρέθυμνο είναι χειρότερη η κατάσταση και στο Λασίθι ακόμα χειρότερη από ότι στους υπόλοιπους τρεις δομούς εκεί δεν υπάρχει καν. Έχουμε δηλαδή κατσικόδρομο και δεν έχουμε έναν εθνικό δρόμο. Θα σας ρωτήσω για τον ΒΟΑΤ μετά. Θεωρείτε λοιπόν ότι υπάρχουν περιθώρια για μια διαφορετική διοίκηση, αυτό και, λέω ακόμη ότι έτσι όπως είναι το θέμα του ΒΟΑΤ, γιατί δεν είναι το ένα σημείο, είναι ενδεικτικά το λέω, ότι αν πάτε, θα δείτε τι γίνεται στον πρωτογενή τομέα, τι γίνεται στη διαχείριση των υδάτινων πόρων, τι γίνεται στο ενεργειακό, όπου εμείς απλώς υπογράφουμε, μάλλον προσυπογράφουμε αυτό που κάνει το κεντρικό κράτος, τον αγωγό δηλαδή Ισραήλ, Κύπρος, Κρήτη. Βάζουμε μια υπογραφή, η περιφέρεια δηλαδή, και έκανε και μια εκδήλωση για να παρουσιάσει η ΔΕΗ, ούτε καν η Κρήτη δηλαδή δεν είπε, εγώ θα το παρουσιάσω ρε παιδιά. Έτσι, και αν πάμε σε όλα, θα δείτε ότι πουθενά δεν έχει να επιδείξει έργο αυτή η υποτίθεται επιτυχημένη, αλλά πολύ διαφημισμένη ψεύτικη εικόνα για την Κρήτη. Αυτά λοιπόν είναι τα σημεία, τα τρία που κάνουμε εμείς κριτική. Και αν θέλετε να σας πω και κάτι που ίσως υπερβαίνει και τα τρία σημεία, στο ζήτημα το αντιπολεμικό και στο ζήτημα της ειρήνης, αυτή η κυβέρνηση Αρναουτάκη, η τοπική, η περιφερειακή κυβέρνηση Αρναουτάκη, δεν έχει αντιδράσει στην αναβάθμιση της βάσης της Σούδας, που είναι ένας κίνδυνος για την ευρύτερη περιοχή και που πάει να κάνει την Ελλάδα μέρος του προβλήματος και ίσως και σημαντικό μέρος του προβλήματος, ενώ εμείς θα έπρεπε να είμαστε στην άλλη πλευρά, να συνεχίσουμε δηλαδή μια παράδοση που είχαμε με την Παλαιστίνη και όχι με το Ισραήλ, με την ειρήνη, όχι με τον πόλεμο, με τους αδικημένους και όχι με τους, πώς να το πω, τους δυνάστες. Και εδώ τώρα μια στιγμή λέει ο άλλος, ναι εντάξει αυτά καλά είναι που λέτε, αλλά αυτοί οι ανθρωπισμοί, αυτά τα θέματα της ειρήνης και όλα είναι γενικός και ορίστος. Εγώ όμως θα πω ότι και ο τουρισμός, γιατί δείτε τι έχει πάθει η Τουρκία όλα αυτά τα τελευταία χρόνια που έχει μειωθεί ο τουρισμός και μπορεί να το πάθει και εσύ αύριο, αν κάτι ξεσπάσει στην περιοχή που φαίνεται ότι το προετοιμάζουν. Δεν είναι δηλαδή κάτι που είναι μακριά. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα σημείο έξω από τα τρία που παρουσίασα εγώ πριν, που σε αυτά κάνουμε την μεγάλη κριτική. Και καταλαβαίνετε ότι σε κανένα από τα τρία, αλλά ούτε καν στο τέταρτο αυτό που είναι επίσης πολύ σημαντικό, ίσως λέω και πιο σημαντικό από τα άλλα, δεν έχει να επιδείξει κάτι θετικό αυτή η διοίκηση Αρναουτάκη. Είναι σκληρή η κριτική μας. Εγώ λέω είναι αληθινή. Καυτηριάσατε τη συνεργασία των παρατάξεων της ριζοσπαστικής συνεργασίας Κρήτης και της παράταξης Αρναουτάκη στη συνέντευξή του. Και ήθελα να σας ρωτήσω γιατί η Ξαστεριά δεν έχει προχωρήσει σε κάποια συνεργασία, δεδομένου ότι μπορεί κανείς να συναντήσει αρκετά κοινά σημεία, κοινές αναφορές, κοινές προσεγγίσεις, είτε με την ανυπότακτη Κρήτη, ένα άλλο συνδυασμό που κατεβαίνει, είτε ακόμα και με τη λαϊκή συσπήρωση του Κομμουνιστικού Κόμματος. Δεν θα είμαι αντίθετος για να απαντήσω με έναν τρόπο που να φαίνεται ότι εγώ έχω δίκιο. Θα είμαι στην κατεύθυνση που εμπεριέχει και η ερώτησή σας, ότι ναι, αυτό θα έπρεπε να γίνει, ότι έχουμε ευθύνες όλοι και οι τρεις δυνάμεις που αναφέρατε, αλλά και κυρίως εκείνες οι δυνάμεις που δεν ανήκουν σε κανένα από τους τρεις οργανισμούς, δηλαδή ούτε σε εμάς, ούτε στο ΚΚΕ, ούτε στην Ανταρσία, που είναι εν δυνάμει ένα μεγάλο τμήμα του ελληνικού λαού που ψάχνει να βρει και να ακουμπήσει σε ένα τέτοιο σχήμα, ας πούμε, σε μια τέτοια συνεργασία, να μην πω σχήμα. Και ξέρετε ποιο είναι αυτό το τεράστιο ποσοστό, είναι τουλάχιστον το 61,3% του όχι του δημοψηφίσματος του Αυγούστου του 2015. Αυτό λοιπόν δεν το έχουμε καταφέρει. Και εγώ δεν λέω φταίνει οι άλλοι. Λέω ότι ίσως εμείς να έχουμε λιγότερες ευθύνες γιατί το επιχειρήσαμε. Και ξέρετε τι απαντάει το ΚΚΕ σε αυτό, είναι απόλυτο εν πάση περιπτώσει και αρνητικό. Ξέρετε επίσης ότι η Ανταρσία απαντάει και αυτή με έναν άλλο τρόπο αρνητικά, αλλά απαντάει αρνητικά. Λοιπόν, στην κατακλείδα, είναι ένας από τους στόχους μας ότι την επόμενη φορά που θα γίνουν αυτές οι εκλογές, δηλαδή της αυτοδιοίκησης, οι περιφερειακές, εν πάση περιπτώσει, εμείς θα πρέπει να έχουμε κάτι επιτύχει, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, με όποιο τρόπο.
με όποιον πρόσφορο και με όποιον δημοκρατικό, αν θέλετε, τρόπο. Mm-hmm. Άρα δεν είμαι αρνητικός. Δηλαδή η ερώτηση σας με βρίσκει σύμφωνο και με βρίσκει στο ότι όλοι έχουμε ευθύνες και πρέπει να τις αναλάβουμε. Mm-hmm. Κάνατε μια αναφορά στον βόρειο δικό άξονα για την κατάσταση που βρίσκεται. Είναι δεδομένο ότι είναι το σημαντικότερο έργο που περιμένει όλη η Κρήτη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ωστόσο, θα έλεγε κανείς ότι τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει κάτι να κινείται. Έχει ξεκινήσει μια διαδικασία για την οποία έχουν εκφραστεί πολλές αντιρρήσεις, είτε αφορά τον τρόπο που θα προωθηθεί αυτό το έργο, αλλά και τη μορφή που μπορεί να έχει. Από τη μεριά της κυβέρνησης υποστηρίζουν ότι δεν τίθεται θέμα διοδίων, τουλάχιστον για τους κριτικούς. Θα διαφωνήσετε εσείς με μια τέτοια προοπτική, αν υποθέσουμε ότι δεν υπάρχουν διόδια για τους κριτικούς? Στη συνέντευξη τύπου αναφέρατε πρόσφατα ότι εσείς θα θέλατε να δείτε το ΒΟΑ να κατασκευάζεται μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, δηλαδή με χρήμα δημόσιο, κρατικό. Μιλάμε όμως για ένα έργο πολύ μεγάλο, πολύ δαπανηρό, δύσκολο έργο. Ενδεχομένως είναι δύσκολο και να το σηκώσει αυτή τη στιγμή το ελληνικό κράτος, δεδομένου ότι τα οικονομικά του ακόμα δεν είναι τόσο αμφιρά. Ναι, κοιτάξτε. Καταρχήν δεν έχουμε βόρειο δικού άξονα. Δεν έχουμε δηλαδή έναν εθνικό δρόμο στην Κρήτη, όταν η Κρήτη προσφέρει τόσα, όταν έχει τον τουρισμό, όταν εν πάση περιπτώσει το έχει αυτό το έργο ανάγκη. Αυτή είναι η πρώτη κριτική και εδώ δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να πει πολλά πράγματα. Γιατί αν πει, μα δεν πρόλαβα να το κάνω, που είναι σε 8 χρόνια, πες μου πόσα χιλιόμετρα έκανες, να σου πω, ας πούμε, αν προχωρείς με ικανοποιητικούς ρυθμούς, εγώ θα λέγω ότι προχωρεί με αρνητικούς ρυθμούς. Και αν θέλετε, μπορώ να το αποδείξω με τα χιλιόμετρα, αλλά θέλει μια ολόκληρη συζήτηση. Δεν ξέρω αν μας χωράει ο χρόνος και ο χώρος. Το ότι πρέπει να πάει μέσω του ΔΟΕ νομίζω ότι είναι απαραίτητο, διότι αν δεν πάει μέσω του ΔΟΕ, είναι σίγουρο ότι θα πάει με διόδια ή, εν πάση περιπτώσει, θα γίνει ένας ιδιωτικός δρόμος. Και εγώ υπενθυμίζω ότι η Ελλάδα και η Κρήτη, αφού είναι στην Ελλάδα και η Κρήτη, έχουμε στην χώρα αυτή και στην περιφέρεια τούτη τους μεγαλύτερους έμεσους φόρους. Δηλαδή, είναι πάνω από το 50% αυτή η φόρη. Αν λοιπόν έχω τόσους φόρους και μου βάλει και, όπως έχει κάνει στην υπόλοιπη Ελλάδα, και αυτό είναι και το φιλελεύθερο, το νέο φιλελεύθερο μοντέλο, μου βάλει και αυτόν τον φόρο, ανεβάζει ακόμα περισσότερο τους έμεσους φόρους, που είναι η πιο άδικη φόρη. Γιατί ένας φόρος που είναι άμεσος μπορεί να είναι δίκαιος ή άδικος, αλλά ένας έμεσος φόρος είναι πάντα άδικος. Να μην βάλω ότι εδώ οι έμεσοι φόρους είναι και για την κατοικία ή όλα τα υπόλοιπα. Λέω λοιπόν το εξής, ότι όταν μας λένε ότι δεν θα μπουν διόδια, η πρώτη ρίση. Η δεύτερη όμως ρίση λέει ότι διόδια μόνο στους ξένους αρχίζει το πράγμα να διολυσθένει και στο τέλος, όπως καταλαβαίνετε, θα δούμε τα κουβούκλια και θα περνάμε από κάτω πληρώνοντας για άλλη μια φορά. Η διοίκηση Αρναουτάκη λοιπόν και εδώ είναι νεοφιλελεύθερη και εδώ δεν πρόκειται να αντιδράσει. Και εδώ λοιπόν θα κάνει ό,τι δεν έκανε στα σημαντικά ζητήματα. Π.χ. ας πούμε ένα τέτοιο, γιατί μπορεί να μου πείτε τι άλλο δηλαδή έκανε ή έπρεπε να κάνει, αλλά δεν έκανε. Να σας πω, περικόπηκαν οι πόροι για την αυτοδιοίκηση από το πρώτο μνημόνιο μέχρι τώρα με ένα τεράστιο ποσό για το σύνολο της αυτοδιοίκησης, το οποίο είναι ίσο ή ίσως και μεγαλύτερο από ένα κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Δεν είπε τίποτα. Και χάσαμε αυτά τα χρήματα από την αυτοδιοίκηση. Και ανταυτού, αντί να διεκδικήσει δηλαδή και να πει ότι εγώ δεν θέλω αυτά, θέλω και παραπάνω. Διότι είμαστε σε μια κρίση σήμερα που η αυτοδιοίκηση πρέπει να αναλάβει και έχει αναλάβει άλλους ρόλους. Και πρέπει να το κάνει αυτό και εμείς σε αυτό είμαστε σύμφωνοι. Αντί λοιπόν να αυξάνονται, μειώνονται. Λοιπόν, δεν φτάνει αυτό, αλλά είναι και υπέρ της θεσμικής απαλωτρίωσης που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον θεσμό του δεύτερου βαθμού της αυτοδιοίκησης. Πώς? Μα έγινε συνέδριο της Ένωσης Περιφερειών που χειροκροτούσαν η παράταξη του κυρίου Αρναουτάκη. Χειροκροτούσαν το ότι φεύγουμε, λέει, από την περιφερειακή αυτοδιοίκηση και πηγαίνουμε στην περιφερειακή διακυβέρνηση. Αλήθεια? Και δεν βάλατε, ας πούμε, φωτιά στα τρένα και δεν κάνατε οτιδήποτε, ας πούμε? Όχι, βέβαια, δεν έκανε οτιδήποτε. Άρα λοιπόν αυτή η διακυβέρνηση Αρναουτάκη, που σήμερα είναι και με τον ΣΥΡΙΖΑ, όπως παρατηρήσατε, που την προηγούμενη φορά εγώ ήμουν επικεφαλής αυτή την παράταξη και ξέρω ποια ήταν η κριτική μας, χωρίς να αλλάξει κάτι προς το καλύτερο, αλλά αντίθετα άλλαξαν πράγματα προς το χειρότερο και πηγαίνουν χωρίς να δώσουν καμία εξήγηση
και χώνονται κυριολεκτικά στη μικρή τσέπη του κυρίου Αρναουτάκη οι δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό για μένα είναι εντελώς ακατανόητο και καθόλου δικαιολογημένο. Και επίσης μπορώ να πω το εξής. Δεν έδωσαν μία εξήγηση να πούνε ή εν πάση περιπτώσει ας κάναν μια αλλαγή, να λέγανε μπαίνουμε μέσα, αλλά εντάξει αφού ερχόμαστε σας πιέζουμε και εσάς να αλλάξετε κάτι για το καλύτερο, για την Κρήτη, για τον κόσμο, για το... Δεν είδα τίποτα τέτοιο. Και νομίζω ότι παρακολουθώ τις ειδήσεις και προφανώς εσείς τις παρακολουθείτε καλύτερα λόγω επαγγέλματος από μένα, δεν φαντάζομαι να είδατε κάτι. Ναι. Απλά μπήκαμε μέσα. Ξέρετε γιατί? Για την επόμενη μέρα των εκλογών να υπάρχει μία καρφίτσα που να έχει το χρώμα του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ δεν είναι στην ουσία ΣΥΡΙΖΑ αυτή η παράταξη. Γιατί λέει, αφού θα εκλεγεί ο Αρναούτακης, πάμε μαζί, έχουμε μία καρφίτσα στο χάρτη. Αλλά όταν η αυτοδιοίκηση γίνεται μία καρφίτσα στο χάρτη, τότε ή ο στραβός ή ο γυαλός είναι στραβός ή στραβά αρμενίζουμε. Δύο ακόμα μεγάλα έργα που συζητιώνται έντονα στην Κρήτη έχουν να κάνουν με το αεροδρόμιο στο Καστέλι, παιδιά, στο Ηράκλειο. Και βέβαια οι έρευνες και οι εξορίξεις υδρογονανθράκων νοτιοδυτικά και δυτικά της Κρήτης. Πρόκειται για τεράστια έργα. Οι υπέρμαχοι αυτών των έργων υποστηρίζουν ότι θα αλλάξει προς το καλύτερο, όπως λένε αυτοί, τα οικονομικά δεδομένα του νησιού, δηλαδή θα υπάρξει μια τόνωση της τοπικής οικονομίας. Εσείς έχετε εκφράσει ενστάσεις και για τα δύο. Ναι. Και για τις δύο αυτές περιπτώσεις. Να υποθέσω ότι οι ενστάσεις έχουν να κάνουν κυρίως με το περιβάλλον, με το περιβαλλοντικό. Καταρχήν με το περιβάλλον, αλλά όχι μόνο. Mm-hmm. Να σας πω ότι κυρίως υπάρχει το εξής. Η Κρήτη δεν είναι μια απέραντη, ας πούμε, πεδιάδα σε μια ήπειρο κτλ. Είναι νησί και όλα θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικά τοποθετημένα. Αν θέλουμε να μιλήσουμε δηλαδή, για το περιβάλλον και τον άνθρωπο, για τον άνθρωπο και το περιβάλλον που είναι για μας αδιάσπαστες έννοιες. Δεν υπάρχει δηλαδή άνθρωπος χωρίς περιβάλλον και το περιβάλλον πρέπει να ζει μαζί με τον άνθρωπο φιλικά και όχι να είναι εχθρός του περιβάλλοντος ο άνθρωπος. Πάμε λοιπόν σε φαραωνικού τύπου έργα, πάμε σε μεγαλοειδεατισμούς και πάμε σε έργα που είναι με ξένα κεφάλαια για ξένα συμφέροντα, γιατί κανείς δεν βάζει τα κεφάλαια του για σένα, τα βάζει για αυτόν. Και επίσης ότι είτε είναι ξένα ή ακόμα και αν είναι σπανίως και σε μικρό ποσοστό. Ελληνικά είναι ιδιωτικά. Λέμε λοιπόν για αυτούς τους λόγους όχι. Δεν είμαστε κατά του ότι θα πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα, κάποια έργα, αλλά πρέπει να γίνουν με πολύ πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Θα σας πω λοιπόν ότι μια και το Καστέλι είναι στο Ηράκλειο, αλλά και οι εξορίξεις είναι στη Δυτική Κρήτη. Εμείς το βλέπουμε, όπως σας είπα και στην αρχή, Κρήτη και όχι τέσσερα κομμάτια, δεν είναι μπακλαβάς η Κρήτη να τον κόβεις. Είναι ένα και αδιέρετο, όπως λέω και για το περιβάλλον και τον άνθρωπο. Γι' αυτό λοιπόν λέμε εμείς όχι. Και απέναντι σε αυτά ξέρετε τι λέμε, ότι υπάρχει ένα άλλο πρόγραμμα, ένας διαφορετικός τρόπος που αντιλαμβάνεται κανείς τα πράγματα και που ενεργεί με βάση αυτόν τον τρόπο, ο οποίος δεν είναι εκείνος ο ίδιος που δημιούργησε το ελληνικό μέρος της κρίσης, αλλά είναι ο αντίθετος ακριβώς και γι' αυτό είμαστε αντίθετοι. Δεν είμαστε δηλαδή αντίθετοι για να κάνουμε αντιπολίτευση, δεν είμαστε αντίθετοι για να ξεχωρίσουμε από τον κόσμο, ίσα ίσα που εμείς θέλουμε να ενώσουμε τον κόσμο. Αλλά πού? Στα συμφέροντα των πολλών και όχι στα συμφέροντα των λίγων και των ισχυρών. Γι' αυτό λοιπόν λέμε όχι σε αυτά τα δύο μεγάλα έργα, όπως θα πούμε όχι και στο καζίνο, ας πούμε, το οποίο ετοιμάζεται και είναι κοινό μυστικό. Μυστικό τώρα είναι κοινό, δεν είναι μυστικό, αλλά το ξέρετε πολύ καλά ότι για αυτού του είδους την ανάπτυξη πηγαίνουν, μια ανάπτυξη δηλαδή η οποία δεν θα μας βγάζει αλλά θα μας βαθαίνει στην κρίση. Είστε κύριε Κριτσοτάκη από το Ηράκλειο και κατοικείτε εκεί. Στα Χανιά ακούμε συχνά να ασκείτε κριτική προς τον κύριο Αρναουτάκη ότι είναι περιφερειάρχης Ηρακλείου και όχι περιφερειάρχης Κρήτης. Συμμερίζεστε μια τέτοια προσέγγιση? Καταρχήν θα πω ότι όχι μόνο ο κύριος Αρναουτάκης, αλλά γενικώς το σύστημά μας, λόγω και της νομοθεσίας, αλλά και των επιρροών και των πιέσεων του κεντρικού κράτους, αυτό που λέμε αθηνοκεντρικό, έχει κάνει τα πράγματα να είναι στην αυτοδιοίκηση και ο πρώτος βαθμός δήμαρχο-κεντρικός και ο δεύτερος βαθμός να είναι περιφερειαρχο-κεντρικός.
Όταν λοιπόν κάποιος περιφερειάρχης είναι μονοπρόσωπο όργανο, το δίνει το δικαίωμα ο νόμος. Καταλαβαίνετε ότι εκεί είναι το μείζον. Τώρα, αν έχει και την καταγωγή από ένα νομό και αν αυτός ο νομός είναι και ο μεγαλύτερος, που σημαίνει ότι έχει και τους περισσότερους ψήφους, είναι εύκολο κανείς να διοριστεί σε αυτό. Άρα, εμείς θα κάνουμε την κριτική στον Αρναντά και για αυτό που λέτε, αλλά θα την κάνουμε και θεσμικά και όχι προσωπικά και θα πρέπει να πούμε ότι πρέπει να βρεθεί ένα σύστημα που να μην ευνοεί τον μεγαλύτερο νομό, αλλά να ευνοεί την πραγματική αντικειμενική διαχείριση των πραγμάτων, γιατί αν η Ελλάδα έχει ένα τεράστιο πρόβλημα, δηλαδή είναι ένα αθηνοκεντρικό κράτος, όπου δεν είναι μόνο οι αποφάσεις που παίρνονται στην Αθήνα, αλλά είναι και το ότι στην Αθήνα έχει σωρευτεί ο μισός περίπου πληθυσμός και από την άλλη πλευρά έχουν φτιαχτεί στις περιφέρειες, κατ' εικόνα και ομοίωση της Αθήνας, διάφορα κέντρα, στην Κρήτη, το Ηράκλειο, εγώ τα λέω και στο Ηράκλειο αυτά. Στην Θεσσαλία, ας πούμε, η Λάρισα. Έτσι, στην Μακεδονία, η Θεσσαλονίκη. Εμείς πρέπει να ξεφύγουμε, και επειδή αυτό δεν γίνεται με νόμο, δεν προτείνουμε να γίνει ένας νόμος, αλλά προτείνουμε να υπάρχει μια φιλοσοφία, μια αντίληψη, η οποία θα πρέπει να ξεφύγει από αυτό που γιγαντώνει αυτό το λάθος που υπάρχει, που έχει σχέση και με το δημογραφικό, που είναι ένα τεράστιο ζήτημα για την χώρα μας, μια χώρα με υπογεννητικότητα, μια χώρα με όλα τα υπόλοιπα που ξέρετε είναι όμως ένα άλλο θέμα και θα μπορούσαμε να το πούμε μια άλλη φορά. Και θα πηγαίναμε, ας πούμε, σε μια λογική που σιγά σιγά θα μπούμε στην άλλη κατεύθυνση, όπου να μειώνεται, ας πούμε, η Αθήνα, να μειώνεται το Ηράκλειο, να αυξάνονται, ας πούμε, πράγματα που είναι πιο περιβαλλοντικά, που γίνονται πιο ανθρώπινα, που κάνουν τις πόλεις και την Ήπεθρο το ένα πιο μικρό και το άλλο πιο ζωντανό, για να έρθει μια ισορροπία. Και εκεί μέσα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για αυτό που λέτε ότι κατηγορείται ο Αρναουτάκης. Και εγώ σας λέω ότι όχι μόνο έχουν δίκιο, έχουν πολύ περισσότερο δίκιο και έχει και άλλα επίπεδα αυτό το θέμα. Αλλά θέλει μια μεγάλη συζήτηση γι' αυτό, η οποία όχι μόνο δεν γίνεται, αλλά αν κανείς πάει να την ξεκινήσει, θα βρει και τον πελάτη. Λοιπόν, είναι θέματα που κάποια στιγμή πρέπει να τα ανοίξουμε και πρέπει να βοηθήσετε κι εσείς ως τύπος και εργαζόμενοι στον τύπο, αλλά πρέπει να βοηθήσουμε κι εμείς ως ασχολούμενοι με τα κοινά, ώστε τέτοια θέματα να μην είναι στο σιτάρι, αλλά να βγουν στον αέρα και να δούμε τι θα κάνουμε. Ως επικεφαλής της Αστεριάς, αν ρωτήσει την Κρήτη, πώς θα θέλατε να δείτε την Κρήτη τα επόμενα χρόνια, πώς την οραματίζεστε, τι θα θέλατε εσείς για αυτό το νησί? Η Κρήτη λοιπόν για μένα είναι ένα καράβι που ταξιδεύει στον χρόνο, που έχει μια ιστορία από την μινωική εποχή μέχρι σήμερα, που έχει μεταφέρει πολιτισμό, έχει γίνει αγωγός μεταφοράς του πολιτισμού και από την Αίγυπτο, την Αφρική, εν πάση περιπτώσει, προς τα πάνω και ανάποδα. Αλλά αυτή τη στιγμή έχει κάτσει στις δάφνες και στην ιστορία. Δεν έχει τον πολιτισμό ως πρόταγμα, δεν έχει, ας πούμε, την προωθητική δύναμη που είχε παλιότερα ο μινωικός πολιτισμός, για παράδειγμα. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αντιμετωπίσουμε σε πρώτη φάση την δύσκολη κατάσταση στην οποία είμαστε σαν χώρα και οι 13 περιφέρειες, αλλά και η Κρήτη. Και είδατε που σας είπα και πριν, η Κρήτη δεν μπορεί να είναι 10 στους 13 και 250 στους 263. Άρα πρέπει κάτι να γίνει και ξέρετε πώς θα γίνει. Δεν θα σας πω ένα αναλυτικό που δεν προλαβαίνουμε τώρα να το πούμε, αλλά θα σας πω την φιλοσοφία πάνω στην οποία πρέπει να στηριχθεί ένα πρόγραμμα. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν έχουμε έτοιμο το πρόγραμμα, αλλά έχουμε την κατεύθυνση, έχουμε καταλάβει δηλαδή προς τα που πρέπει να είναι τα πράγματα. Πρέπει να είναι προς το ότι πάμε σε έναν άλλο πολιτισμό που βάζει μπροστά το περιβάλλον και όχι τα φαραωνικά έργα και τα μεγαλοειδιατικά και τα επένδυση να είναι και ό,τι να είναι και όλα τα υπόλοιπα που ακούμε, ή πάμε μέσω των υδρογονανθράκων να λύσουμε το πρόβλημα της κρίσης. Όχι, το πρόβλημα της κρίσης είναι δομικό και δεν λύνεται με το λαχείο που θα κερδίσεις αν τρυπήσεις στη γη και βγάλεις, αν βγάλεις τους υδρογονάνθρακες, που τότε ξέρουμε ότι θα κερδίσεις, έτσι λένε οι ειδικοί και έτσι λέει και η παγκόσμια πείρα, το 3% από τα κέρδη που θα βγουν, το οποίο πάλι δεν σε φτάνει. Εμείς λοιπόν λέμε ότι θέλει ιδιαίτερη προσοχή, ότι θέλει μια διαφορετική αντίληψη, ότι η Κρήτη δεν είναι μια απέραντη, ας πούμε, υπηρετική περιοχή, αλλά είναι ένα νησί και σαν τέτοιο πρέπει να το δούμε διαφορετικά. Πολιτισμός λοιπόν στον πρωτογενή τομέα θα πρέπει να πάμε όχι στις εκτατικές καλλιέργειες, αφού δεν έχουμε και εκτάσεις δηλαδή,
αλλά πρέπει να πάμε στην διαφορετική καλλιέργεια, στις εναλλακτικές δηλαδή μορφές καλλιέργειας. Στον δευτερογενή τομέα πρέπει να πάμε σε ό,τι πιο ήπιο και πρόσφορο υπάρχει, αλλά στον τριτογενή, ειδικά τομέα δηλαδή, κυρίως στον τουρισμό, γιατί οι υπηρεσίες εκτός τουρισμού είναι πολύ λιγότερες και σαν ποσοστό, θα πρέπει να πάμε σε έναν άλλο τουρισμό που δεν θα είναι το all inclusive που όλοι το αναθεματίζουν, αλλά δεν βλέπουμε κάποιον που να κάνει πολιτικές, γιατί και αυτό δεν είναι κάτι που λύνεται με έναν νόμο, γιατί αν δεν ήταν με νόμο, θα λέμε κάντα ένα νόμο να το λύσουν. Εδώ θέλει πάρα πολλά άλλα πράγματα, δεν μπορεί δηλαδή να κάνεις από τη μια μεριά καζίνο και τσιμέντο παντού και από την άλλη μεριά να θέλεις ποιοτικό τουρισμό, διαφορετικό τουρισμό, έναν τουρισμό που θα βοηθήσει την ανάπτυξη του νησιού για τον άνθρωπο και το περιβάλλον και όχι για τα κέρδη και όχι για τους πολλούς. Να θυμίσω ότι όταν ήμουν υπεύθυνος του τουρισμού στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό που είχαμε βάλει ως προμετωπίδα στο πρόγραμμα του τουρισμού ήταν τουρισμός με κοινωνική ανταποδοτικότητα. Και σήμερα βλέπουμε ότι για το περιβάλλον και για όλα τα υπόλοιπα επικρατεί το all inclusive και οι λογικές του εντός εισαγωγικών Airbnb, γιατί δεν είναι σωστός όρος, γι' αυτό λέω εισαγωγικά. Και επίσης βλέπουμε ότι εμείς έχουμε πολλές αφίξεις, έχουμε μεγάλο τουρισμό, αλλά τα κέρδη πηγαίνουν αλλού, ούτε καν οι εργαζόμενοι στον τουρισμό δεν παίρνουν. Να πω εδώ, είναι μια ευκαιρία, ότι πολλές φορές είχα προσπαθήσει να γίνει μια συζήτηση για την εργασία και τον τουρισμό, αλλά έγιναν πάρα πολλές συζητήσεις για τις εκθέσεις, όπου πηγαίνουν κάποιοι με αμφίβολα αποτελέσματα στις τουριστικές εκθέσεις. Και από την άλλη πλευρά, κουβεντιάζουμε για την επιχειρηματικότητα, για τους επιχειρηματίες, για τα κέρδη. Ποτέ δεν μιλήσαμε όμως για την πλειοψηφία των ανθρώπων που είναι στον τουρισμό, δηλαδή για τους εργαζόμενους. Τρεις φορές είχα λάβει την υπόσχεση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, σε συνεδρίαση, δημόσια δηλαδή, ότι ναι, την επόμενη φορά θα κουβεντιάσουμε και θα γίνει μια οργανωμένη συζήτηση όπου θα μιλήσουμε επιτέλους και για τα θέματα της εργασίας και των εργαζομένων στον τουρισμό. Ουδέποτε έγινε αυτό και μου φαίνεται ότι αντιμετωπίζεται ο εργαζόμενος στον τουρισμό από την διοίκηση Αρναουτάκη με ένα νεοφιλελεύθερο πνεύμα. Δηλαδή η εργασία είναι εχθρός και οι εργαζόμενοι είναι κάτι που δεν μας ενδιαφέρει, δεν μας αφορά. Να σας πω ότι στο νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου που ήμουν από τις προάλλες, μου λέγανε ότι έχουμε φόβο εργασίας, δεν είναι αυτό, δεν γίνονται προσλήψεις. Μου είπαν ακριβώς την αντίθετη εικόνα από αυτή που παρουσιάζει ο κύριος Πολάκης και μου είπαν επίσης ότι έχουμε κάθε τόσο ανθρώπους που από την υπερεκμετάλλευση και από την μεγάλη συμπίεση που έχουν στο χώρο της εργασίας στα τουριστικά, ας πούμε, επαγγέλματα και στον επισητισμό, μας τους φέρνουν εδώ κυριολεκτικά εξουθενωμένους και αγωνιζόμαστε, ας πούμε, να τους επαναφέρουμε. Αυτό το πράγμα λοιπόν δεν το έχει δει, δεν είναι στην, πώς να το πω, στην οπτική, ας πούμε, της διοίκησης Αρναουτάκη. Και αυτό είναι ένα σημείο που έχουμε ένα βαρύ κατηγορό, αλλά πάλι δίκαιο κατηγορό σε αυτήν την κυβέρνηση, την διοίκηση Αρναουτάκη. Μάλιστα. Εγώ να σας ευχαριστήσω για τη συζήτηση που είχαμε. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια στον αγώνα που κάνετε για τις εκλογές. Και εγώ να σας ευχαριστήσω για την φιλοξενία και να πω ότι εμείς έχουμε δύο βασικά προσόντα, αν μπορούμε να μιλήσουμε εμείς για τα προσόντα μας. Το πρώτο είναι ότι αυτό που λέμε το πιστεύουμε και δεν το ανταλλάσσουμε με κάτι και νομίζω ότι το έχουμε αποδείξει αυτό στην πορεία μας. Θεωρούμε ότι είναι κάτι που λείπει, γιατί το καλύτερο πρόγραμμα, εάν δεν το πιστεύεις ή αν το εγκαταλείψεις την πρώτη δυσκολία, δεν έχει καμία χρησιμότητα. Και το δεύτερο είναι ότι θα είμαστε χρήσιμη δύναμη, διότι θα λειτουργήσουμε όπως αυτός που κάνει ιστιοπλοεία όταν πρέπει να γύρει από την άλλη μεριά του σκάφος γιατί κινδυνεύει να μπατάρει, είναι εκείνος που τραβάει και ακουμπάει την πλάτη του στο νερό για να ισορροπήσει το σκάφος. Στην πρώτη φάση λέμε αυτό. Και στην δεύτερη, ότι θα πρέπει κάποια στιγμή, έχοντας καταρχήν αυτό που μου είπατε σε μια πολύ εύστοχη ερώτησή σας, να δούμε το θέμα
της συνεργασίας, της ενότητας, δεν ξέρω πώς θα είναι, των δυνάμεων που είναι πιο ευαίσθητες κοινωνικά, όχι μόνο της αριστεράς, αλλά και άλλες, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε την κρίσιμη μάζα και τη δύναμη που θα μπορεί να φέρει ξαστεριά σε αυτό το μαύρο τοπίο και ανατροπή στην Κρήτη για το καλό και του νησιού και της κοινωνίας, των ανθρώπων δηλαδή και του περιβάλλοντος. Να είστε καλά.